Καλησπερίζω την παρέα και θέλω να σας δείξω κατόπιν πολλών φίλων πώς παράγουμε το τσουρέκι. Και θέλω να δείξω πρώτα, όπως πάντα, τα υλικά. Θα χρειαστούμε 7 αυγά, αλεύρι σκληρό θα χρειαστούμε, δυνατό, 1250 γραμμάρια. Θα ψηθεί σε φούρνο για στους 170 βαθμούς στον αέρα και θα χρησιμοποιήσουμε ζάχαρη 1,5 φλιτζάνι. Όταν μιλάμε για φλιτζάνια πάντα χρησιμοποιούμε το ίδιο φλιτζάνι, έτσι, και αντιπροσωπεύεται το 1,5 φλιτζάνι σε 375 γραμμάρια. Λοιπόν, έχουμε επίσης γάλα, θα είναι χλιαρό, 1 φλιτζάνι, 300 ml. Μαγιά θα χρησιμοποιήσουμε 84 γραμμάρια. Μαχλέπι κακουλέ από 10 γραμμάρια και λίγο ξύσμα φρέσκου πορτοκαλιού, έτσι. Τυφλούδα, εννοούμε τυφλούδα. Εκεί είναι το άρωμα. Βούτυρο, το οποίο θα το λιώσουμε, έτσι. Τώρα είναι εδώ πέρα έτοιμος η κατσαρόλα για να γίνει, για να λιώσει, 250 γραμμάρια. Και επίσης για την προζύμη, γιατί θα χρησιμοποιήσουμε 2 φορές φούσκωμα του τσουρικιού, να μην πω 3 φουσκώματα. Ένα είναι η προζύμη, ένα είναι η ζύμη και ένα είναι όταν θα κάνουμε το τσουρέκι, πάλι θα το αφήσουμε να φουσκώσει μέχρι το ψήσιμό του το κανονικό. Λοιπόν, στην προζύμη που θα βάλουμε εδώ πέρα μέσα θα χρησιμοποιήσουμε μία μαγιά, η μαγιά που έχουμε δει, δεν θα προσθέσουμε παραπάνω μαγιά, αυτή που έχω δείξει πόσο είναι. Θα χρησιμοποιήσουμε μία κουταλιά σούπας ζάχαρη, έτσι, και αλεύρι μέχρι να γίνει ένας ελαφρύς χυλός, έτσι. Το αλεύρι αναλογικά τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι, τόσο άμα φανταστείτε ότι η ζάχαρη, μία κουταλιά της σούπας είναι αυτό το αλεύρι είναι γύρω στα 3 κουταλιές της σούπας, 3-3,5, εκεί πέρα παίζει, για να μπορέσετε να το δείτε όπως είναι, έτσι, χυλωμένο. Και φυσικά θα χρησιμοποιήσουμε και νεράκι, μισό φλιτζάνι νερό, χλιαρό, για να μπορέσει να γίνει η προζύμη μας. Λοιπόν, το βάζουμε στη λεκανίτσα για την προζύμη, φουσκώνει και μετά προσθέτουμε και τα υπόλοιπα τα υλικά, σιγά σιγά θα τα δείτε. Συνεχίζουμε. Βάλαμε μέσα το χλιαρό το νερό, τη μαγιά, και τα ανακατεύουμε για να διαλυθεί η μαγιά με το νερό και να δημιουργήσει έτσι την προζύμη. Έπειτα ρίχνουμε το αλεύρι και τη ζάχαρη για να μπορέσει, είπαμε, να γίνει η προζύμη μας. Το αφήνουμε για λίγο να δέσει και να αρχίσει να ενεργοποιηθεί η μαγιά. Λοιπόν, επειδή είναι έτσι νερουλό, θα συνεχίσουμε να πάρουμε από το κανονικό μας αλεύρι που είχαμε εδώ πέρα. Πήραμε μία κουταλιά ακόμη σούπας για να μπορέσει να γίνει λίγο χυλωμένο, όπως έχουμε πει. Έτσι όπως το βλέπετε, να μην πήξει αρκετά, να είναι πολύ αρής αυτός ο χυλός. Έτσι, σε αυτό το σημείο σταματάμε για να γίνει η προζύμη μας. Το σκεπάζουμε τώρα το τάπερ με μία πετσέτα για να διωγγωθεί η προζύμη μας και μετά να ρίξουμε τα υλικά ένα-ένα όπως θα σας τα δείξω. Χτυπάμε τα αυγά και την ζάχαρη, τα χτυπάμε στο μίξερ για να ομογενοποιηθούν και να αφρατέψουν μέχρι σε αυτό το σημείο το νεκρό, το οποίο περιμένουμε για την προζύμη να φουσκώσει. Η προζύμη με αυτή τη μαγιά που έχουμε τοποθετήσει σε 5 λεπτά, 7 λεπτά είναι έτοιμη. Ρίχνουμε πάντα σιγά σιγά τη ζάχαρη μέσα να ομογενοποιηθεί. Ποτέ τα υλικά
όλα μαζί ταυτόχρονα. Το βούτυρο το θέλουμε λιωμένο αλλά όχι καμμένο, για να μπορέσει να μας κάνει τη δουλειά και να μην μας κάψει τα υλικά. Κοιτάξτε πως έχει γίνει η ζάχαρη με τα αυγά που έχει αναμειχθεί και χτυπηθεί στο μίξερ. Σε αυτό το σημείο είναι έτοιμο να το βγάλουμε. Αφού έχει διαλυθεί και έχει φουσκώσει το μείγμα του αυγού και της ζάχαρης, το σταματάμε και το βάζουμε μέσα στην προζύμη για να γίνει η δεύτερη ζύμη του φουσκώματος. Ρίχνουμε πρώτα στη λεκάνη τα αρωματικά μας υλικά, μαχλέπι κακουλέ και πορτοκάλι ξύσμα. Έπειτα συνεχίζουμε με το χλιαρό μας γάλα και το επόμενο στάδιο είναι ρίχνουμε τη χτυπημένη ζάχαρη με τα αυγά. Αυτή είναι η σειρά που χρησιμοποιούμε για να γίνει η δεύτερη ζύμη φουσκώματος. Λοιπόν, ρίχνουμε σιγά σιγά και την προζύμη. Κοιτάξτε πως είναι η προζύμη. Έτσι ακριβώς πρέπει να είναι. Ένας ελαφρώς φουσκωμένος χυλός. Τα ανακατεύουμε με τη φιλινάδα μας, τη Μαρίζ. Έτσι. Πολύ τη συμπαθώ, γιατί χουφτώνει όλα τα υλικά χωρίς να αγγίζει το χέρι μας. Συνεχίζουμε και ρίχνουμε σιγά σιγά το αλεύρι και ανακατεύουμε μέχρι να ομογενοποιηθεί η υγρασία με το στερεό του από το αλεύρι. Στο τέλος θα χρησιμοποιήσουμε και το βούτυρο για να τελειοποιηθεί η διαδικασία. Πάντα κοσκινισμένα τα υλικά για να μπορέσει να γίνει καλύτερη η δουλειά μας. Λοιπόν, και βοηθάει πλέον το χέρι και όχι η Μαρίζ, γιατί κουράστηκε η Μαρίζ. Ένα μικρό τέχνασμα είναι ότι δεν πρέπει να το κάνουμε με μπουνίτσες. Θέλει ελαφριά γυρίσματα, περιστροφές γύρω γύρω από τη λεκάνη για την απορρόφηση των υλικών. Δεν πρέπει να το σφίγγουμε πατώντας το. Σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε σιγά σιγά και το λιωμένο μας στο βούτυρο. Τώρα εδώ γίνεται ένα παιχνίδι με βούτυρο και με αλεύρι. Λίγο πριν τελειοποιηθεί η ζύμη μας. Βούτυρο και αλεύρι. Έτσι ώστε να απορροφηθούν προς το τέλος τα δύο υλικά αυτά, βούτυρου και αλευριού. Το αλεύρι δεν το ρίχνουμε όλο, γιατί θέλουμε να βλέπουμε πως θα δέσει το βούτυρο με την υπόλοιπη τη ζύμη. Εδώ μπορώ να πω ότι μπορεί να χρησιμοποιήσουμε και λίγο περισσότερο εννοώ αλεύρι, γιατί το βούτυρο που έχουμε μπορεί να είναι ακόμα σε υγρή μορφή η ζύμη μας. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε λίγο αλεύρι περισσότερο, αν θα χρειαστεί. Θα το δούμε αυτό στην συνέχεια. Το μόνο σίγουρο είναι ότι πρέπει να ρίξουμε όλο το βούτυρο. Εκεί είναι που δεν μπορώ να σας πω ακριβώς αν θα χρειαστεί και πόσο ακόμη αλεύρι. Έτσι, είναι λίγο παραπάνω αλεύρι, θα χρησιμοποιήσουμε από αυτό εδώ που έχω αναγράψει στην αρχή στο χαρτάκι. Λοιπόν, φτάσαμε στο τελικό μας στάδιο, που όπως βλέπετε ξεκολλάει ομοιόμορφα από τη λεκανίτσα.
αλλά δεν έχει σφίξει όπως τα ζυμάρια που κάνουμε για άλλες ζύμες για ψωμί, παραδείγματος χάρη. Έρχεται πιο αφράτο και μαλακό. Δέστε πως είναι. Σε αυτό το σημείο, ας και ψιλοκολλάει στο χέρι, ψιλό κολλάει στο χέρι, έτσι, όχι χοντρό, ψιλό κολλάει. Λοιπόν, άντε το σταυρώνουμε να πάνε και όλα καλά. Άντε. Λοιπόν, όλα καλά, τα λέμε. Σε αυτό εδώ το σημείο το σκεπάζουμε με το καπάκι και με μία πετσέτα από πάνω το αφήνουμε να ξεκουραστεί, να φουσκώσει καλά μέχρι επάνω, για να το πάρουμε και να το κάνουμε σε ό,τι σχεδιασμό θέλουμε το τσουρέκι μας. Καλή επιτυχία μέχρι... Όταν ανοίγουμε και πλάθουμε τη ζύμη, θα πρέπει να βάζουμε μόνο λίγο αλεύρι στα χέρια μας, μόνο στα χέρια μας λίγο αλεύρι, γιατί κανονικά κολλάει η ζύμη, αλλά μόνο λίγο. Αν θα βάλουμε περισσότερο στη ζύμη θα αλλοιωθεί, θέλουμε να είναι έτσι κουλώδης η ζύμη για να είναι αφράτιο στο ψήσιμό της μετά. Και βάζουμε μόνο αλεύρι λίγο στα χέρια μας για να μπορέσει να δουλευτεί και να πλαστεί η πλεξούδα πιο εύκολα, χωρίς να μας κολλάει στα χέρια. Όλη η δουλειά αυτή είναι. Το θέμα είναι να είναι κολλώδη λίγο για να μπορέσει να φουσκώσει, να είναι αφράτο, να μην το βαραίνει η ζύμη, το αλεύρι. Αυτά παιδιά, καλή επιτυχία. Λοιπόν, δεν ξέρω αν σας έχω πει, θα πρέπει να μην το πατάμε, απλά να το κυλάμε και να ανοίγει. Αν κολλάει, είπαμε, λίγο αλεύρι στα χέρια, αλλά όχι πάτημα, μόνο κύλισμα. Αυτό. Τα σκεπάζουμε με πετσέτες στα ταψάκια που έχουμε κάνει και περιμένουμε με υπομονή όταν θα φουσκώσουνε. Θα δούμε και την διαφορά του ύψους. Προθερμαίνουμε το φούρνο μας στους 170-175 βαθμούς και για να υποδειχθούν τα τσουρέκια μας, και επιτοπλίστων έχουμε χτυπήσει ένα κρόκο αυγού για την επικάλυψη στα τσουρέκια και για να κολλήσει και το αγαπητό μας σουσάμι της επιθυμίας μας. Λοιπόν, κατόπιν της επικαλύψεως αυτής θα τα βάλουμε στο προθερμασμένο μας φούρνο στους 175 με 170 βαθμούς, αφού έχουν φουσκώσει και έχουν ψηθεί. Μετά μπορώ να σας πω καλή σας απόλαυση. Τα λέμε.